Ας πάμε σήμερα να δούμε την πρώτη τεχνική για βάψιμο αυγών. Θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μπριλάντ αυγά. Το κυριότερο είναι ότι παίρνουμε αυγά καλύτερα άσπρα για να βγει πιο ζωντανό το αποτέλεσμα. Τα βράζουμε. Επίσης, ένα πολύ μεγάλο μυστικό είναι να τα κρατάμε χλιαρά προς ζεστά. Παίρνουμε για αρχή την πρώτη συσκευασία, η οποία έχει μέσα 5 διαφορετικά χρώματα και έχει και μια ξεχωριστή αμπούλα, η οποία είναι η πέρλα. Χωρίζουμε τις αμπούλες μας, διαλέγουμε όποιο χρώμα εμείς θέλουμε, κόβουμε τις γωνίες από το χρώμα, κόβουμε τη γωνία από την πέρλα και βάζουμε στο γάντι μας λίγες σταγόνες από το χρώμα, όχι πάρα πολύ, και βάζουμε και λίγες σταγόνες από την πέρλα. Το ανακατεύουμε και παίρνουμε ένα αυγό και το πασαλίφουμε. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη και απλή. Και εννοείται ότι όσο πιο έντονο θέλουμε το αποτέλεσμα, τόσο πιο πολύ βάζουμε χρώμα η πέρλα. Μετά σε ένα μπολ βάζουμε απλά ένα κομμάτι από αντικολλητικό χαρτί, τα κουμπάμε πάνω και τα περιμένουμε να τελειώσουν. Στη διαδικασία με το ένα χρώμα μπορούμε να ξεπλύνουμε τα γάντια μας, είτε αν θέλουμε να αλλάξουμε γάντια, και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τα επόμενα χρώματα. Και με τον τρόπο αυτό έχουμε το αποτέλεσμα που σας έδειξα, το μπριλάντ.